Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα καταπληκτικό πρόγραμμα, το Restart Your Body από την L.R. Ένα πρόγραμμα το οποίο ανακοινώθηκε πριν από λίγες μέρες και θα ισχύσει για λίγες μέρες ακόμα. Ένα πρόγραμμα το οποίο στηρίζεται πάνω σε μια σειρά διατροφικών ισορροπημένων προϊόντων της L.R. που λέγονται FigoActive. Τα προϊόντα αυτά έχουν κυρίως δύο κατηγορίες, χωρίζονται σε σούπες και σε ροφήματα που περιέχουν μέσα βιταμίνες, υγνοστοιχεία και μέταλλα ικανά να στηρίξουν τον οργανισμό μας σε μια προσπάθεια για να βρούμε το ιδανικό μας βάρος. Πάμε να δούμε όμως τι χρειάζεται να γνωρίζουμε για να έχουμε μια επιτυχημένη απώλεια βάρους σε σχέση με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ο οργανισμός μας είναι ένα φρούριο, όπως το φρούριο που βλέπετε εδώ. Και μέσα στο φρούριο υπάρχουν στρατιώτες, οι φίλοι μας εδώ κάτω, οι οποίοι θέλουν καθημερινά τροφή. Το πρόβλημα δημιουργείται όταν κάποιος δεν τρέφεται σε συγκεκριμένο χρόνο μέσα στην ημέρα και όταν δεν κάνει τουλάχιστον 3 με 4 γεύματα την ημέρα, ίσως και 5. Γιατί το φρούριο αυτό δεν γνωρίζει πότε θα ξαναλάβει τροφή και έτσι μπαίνει στη διαδικασία οτιδήποτε εμείς του δίνουμε να το αποθηκεύει σε μορφή λίπους. Το πρόγραμμα αυτό στηρίζεται επάνω σε 4 με 5 ημερησίως γεύματα, 2 κυρίως και 3 σνακ, τα οποία δίνουν τη δυνατότητα στον οργανισμό κάθε φορά που δέχεται κάτι, πέρα από την κατανάλωση και την καύση που θα κάνει σε αυτό που ήδη δέχεται για να το μεταβολήσει, να καίει και κάτι από το αποθηκευμένο λίπος. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό σε μια διατροφή, σε μια σωστή διατροφή. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι τα πλεονεκτήματα του FigoActive. Πρώτα απ' όλα, πλούσια διατροφή σε φυτικές ίνες, πάρα πολύ σημαντική για τον οργανισμό. Οι φυτικές ίνες είναι ο συνδετικός κρίκος του οργανισμού μας με τις βιταμίνες. Όσο πιο πλούσια είναι η διατροφή μας σε φυτικές ίνες, τόσο πιο πλούσια είναι και η παροχή του οργανισμού από τις βιταμίνες μέσα από τη διατροφή μας, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Δεύτερον, θρεπτικά συστατικά. Πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά, βιταμίνες, μέταλλα και υγνοστοιχεία για να υποστηρίξουν τις καθημερινές λειτουργίες του οργανισμού σας ενώ είσαστε μέσα σε αυτό το πρόγραμμα, το τρίμηνο πρόγραμμα. Τρίτον, υπάρχουν τα ροφήματα που είναι κυρίως γλυκές γεύσεις, υπάρχουν και οι σούπες που είναι κυρίως αλμυρές γεύσεις. Οπότε κάποιος δεν θα χρειαστεί να μπει στη διαδικασία να κουραστεί από την ίδια συνεχόμενη γεύση. Επίσης, είναι γρήγορο, μπορεί να παρασκευαστεί οπουδήποτε, στο γραφείο, στο σπίτι, στο δρόμο, μέσα στο αυτοκίνητο, οπουδήποτε και να είστε, είναι πάρα πολύ εύκολο να μην χάσετε τα γεύματά σας. Σας θυμίζω, το σημαντικό είναι να έχουμε 4 με 5 γεύματα, έστω τα 3 με 4 μικρά και ένα κύριο ή 2 κύρια γεύματα την ημέρα. Τι άλλο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημαντικό επίσης είναι ότι το FigoActive λειτουργεί με την κατανάλωση υγρών. Και γι' αυτό χρειάζεστε τουλάχιστον 2 με 3 λίτρα υγρών ημερησίως, έτσι ώστε με τη βοήθεια των φυτικών ινών και με τη βοήθεια της διούρησης, γιατί κυρίως νερό είναι αυτό που πίνουμε, το νερό είναι ένας από τους σημαντικότερους λιποδιαλύτες για τον οργανισμό, αρχίζουμε να χτυπάμε το λίπος από μέσα προς τα έξω και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι άλλο είναι σημαντικό, ότι δεν έχει καμία σχέση με οποιαδήποτε αυτοσχέδια δίαιτα μπορεί να παρασυρθήκαμε και να θελήσαμε να ακολουθήσουμε επειδή τη διαβάσαμε σε ένα περιοδικό και μας ενθουσίασε. Είναι κάτι πολύ μελετημένο, υπάρχει ένα πρόγραμμα που μας οδηγεί σε αυτό μέσα από ένα βιβλίο που μας δίνει η εταιρεία και έτσι βαδίζουμε εκ του ασφαλούς. Ακόμα, δεν υπάρχει κόπωση, δεν θα αισθανθείτε κούραση. Απέναντίας θα αισθανθείτε πολύ μεγάλη ενέργεια, πολύ μεγάλη τόνωση. Προσωπικά, όποτε δοκίμασα το FigoActive, αισθανόμουν γεμάτος ενέργεια, δεν αισθανόμουν κούραση, δεν με πιάνε αυτή η πνηλία που σε πιάνε από το φαγητό. Είναι ένα καταπληκτικό πρόγραμμα. Δεν θα καταλάβετε ότι πεινάτε, δεν θα καταλάβετε την έλλειψη τροφής ή φαγητού, ίσα-ίσα που θα νιώσετε καλύτερα από ποτέ. Κατά τη διάρκεια του προγράμματος και επειδή είναι σημαντικό ο οργανισμός να υποστηρίζεται σωστά, υπάρχει μέσα στο πακέτο αυτό, το τρίμηνο, ένα προϊόν που δεν είναι της σειράς FigoActive, είναι όμως ένα προϊόν από τη σειρά διατροφικών ισορροπημένων προϊόντων της L.R., το ProBalance. Το ProBalance τι κάνει? Είναι το προϊόν εκείνο που στηρίζει την σωστή οξεοβασική ισορροπία του οργανισμού μας. Επειδή υπάρχει μεγάλη απώλεια υγρών λόγω του ότι λειτουργεί το σύστημα μέσω της διούρησης και η απώλεια κυρίως γίνεται με αυτόν τον τρόπο, θα μπορούσα να σας πω ότι είναι μια καθιστή δίαιτα. Πολύ ωραίο αυτό, κάθεσαι και χάνεις βάρος. Τι άλλο υπάρχει? Υπάρχει το FigoActive Chai. Αυτό είναι ένα προϊόν της σειράς FigoActive, ένα καταπληκτικό τσάι. Ελπίζω να σας αρέσει το τσάι. Μπορείτε να αντικαταστήσετε τον καφέ σας με το τσάι. Είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν που κάνει δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι καλύπτει το αίσθημα της πείνας. Άρα, αν νιώσετε ένα αίσθημα πείνας παραπάνω κάποια στιγμή που δεν σας είναι εύκολο να φάτε κάτι, μπορείτε να φτιάξετε να πιείτε αυτό το τσάι. Και δεύτερον, λειτουργεί επίσης και αυτό διουρητικά και έτσι βοηθάει πάρα πολύ στην απώλεια του λίπους. Φυσικά, όλα αυτά τα προϊόντα είναι πιστοποιημένα, έχουν κορυφαίες πιστοποιήσεις στο εξωτερικό, έχουν όμως και τις αντίστοιχες πιστοποιήσεις από τις ελληνικές αρμόδιες αρχές. Τα προϊόντα αυτά έχουν κατασκευαστεί στο εξωτερικό,
μέσα στη δική μας εταιρεία. Η εταιρεία είναι γερμανική, όπως σας είπα πριν, πολυεθνική, πολύ μεγάλη εταιρεία, με δικό της κέντρο έρευνας και ανάπτυξης, που πρόσφατα ολοκληρώθηκε το νέο του κομμάτι και κόστισε πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ, έτσι ώστε να εξασφαλίζεται η μέγιστη δυνατή ποιότητα. Όμως έχουν και τις αντίστοιχες εγκρίσεις από την αρμόδια ελληνική αρχή. Τι άλλο μπορεί να συμβεί? Για να βοηθήσετε καλύτερα ακόμη το αποτέλεσμά σας, να ενισχύσετε το αποτέλεσμά σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Aloe Vera Gel της Ελέρ. Ένα καταπληκτικό προϊόν. Η Aloe Vera πλέον είναι πάρα πολύ γνωστή, ο περισσότερος κόσμος τη γνωρίζει. Υποστηρίζει πάρα πολύ δυνατά όλη αυτή τη διαδικασία σαν ένα επιπλέον προϊόν. Βοηθάει ακόμη καλύτερα το ξύπνημα, να το πω έτσι, του μεταβολισμού μας, γιατί όλα έχουν να κάνουν με το μεταβολισμό μας και φυσικά με την αγορά του πακέτου σας, του προγράμματος αυτού, θα πάρετε ένα e-book ειδικά σχεδιασμένο για εσάς που θέλετε πιστά να ακολουθήσετε αυτό το πρόγραμμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μέσα σε αυτό το e-book θα βρείτε πάρα πολλές απαντήσεις στα ερωτήματά σας, θα βρείτε έναν τρόπο να δεσμεύσετε τον εαυτό σας για να λειτουργήσετε καθημερινά και φυσικά θα βρείτε κάτι πάρα πολύ όμορφο, καθημερινά γεύματα για όλες τις εβδομάδες των επόμενων 3 μηνών. 3 πράγματα που πρέπει να θυμόμαστε για το τέλος. Πρώτον, επειδή καθημερινά δέχομαι ερωτήματα και emails από συνεργάτες οι οποίοι με ρωτάνε πόσα κιλά μπορώ να χάσω, μέχρι πού μπορώ να πάω με αυτό το πρόγραμμα, να σου πω το εξής: δεν υπάρχει μία απάντηση που να καλύπτει τα πάντα. Ο κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός και το πώς θα ανταποκριθεί ο κάθε οργανισμός επίσης εξαρτάται από τον ίδιο τον οργανισμό. Ξεκινήστε το με σταθερά βήματα και μην χάνετε την πίστη σας. Η ζυγαριά δεν είναι η μοναδική αλήθεια που κρύβεται πίσω από την απώλεια. Μπορεί να χάνει κάποιος λίπος και αυτό να μην γράφεται στη ζυγαριά, ειδικά το πρώτο καιρό. Δεύτερον, προσέξτε πώς θα χτυπήσετε τα ροφήματα και τις σούπες. Χρησιμοποιήστε όχι ένα μιξεράκι καφέ, αλλά ένα πιο δυνατό μίξερ που θα σας δώσει τη δυνατότητα να χτυπήσετε πάρα πολύ καλά το ρόφημα. Τρίτον, και πάρα πολύ σημαντικό, συνδυάστε τα ροφήματα με προϊόντα που αγαπάτε. Αν για παράδειγμα δεν σας αρέσει το γάλα, μην χρησιμοποιήσετε γάλα με κάποιο ρόφημα επειδή απλά γράφετε μέσα σε ένα έντυπο ή σας το έχει συστήσει ο άνθρωπος που σας μιλάει για το πρόγραμμα. Χρησιμοποιήστε τα ροφήματα με προϊόντα που σας αρέσουν, όπως για παράδειγμα με ένα χυμό ή με νερό ή με γιαούρτι. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε στο blog μας, όπου εκεί θα αναρτήσουμε ένα έντυπο της εταιρείας από το αρχείο μας που μιλάει πάρα πολύ καλά και για το FigoActive αλλά και για το ProBalance και μπορείτε να πάρετε πολύ καλές πληροφορίες. Επίσης, τι άλλο είναι σημαντικό, αυτό το πρόγραμμα, το πακέτο FigoActive, παντρεύεται πάρα πολύ καλά με το δίμηνο διαγωνισμό που υπάρχει αυτή τη στιγμή με έπαθλο τα 2 αρώματα και φυσικά το ταξίδι στη Βραζιλία. Μπορείτε λοιπόν να απογειώσετε κυριολεκτικά την καριέρα σας, διότι οι άνθρωποι που θα έχουν αυτό το πρόγραμμα, θα αγοράσουν αυτό το πρόγραμμα από την εταιρεία, θα πριμοδοτηθούν με 1000 PV έξτρα. Και έτσι ουσιαστικά αγοράζοντας αυτό το πρόγραμμα κερδίζετε το εξής. Πρώτον, έχετε τα 1000 σας PV που χρειάζεστε για να έχετε το άρωμά σας μέσα από το διαγωνισμό και δεύτερον και πάρα πολύ σημαντικό, εξοικονομείτε χρήματα διότι το πακέτο αυτό FigoActive, το Restart Your Body, η εταιρεία το προσφέρει σε μια πάρα πολύ καλή τιμή. Εξοικονομείτε περίπου 182 ευρώ. Κλείνοντας, αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι ότι τα προϊόντα είναι άριστα. Αυτό είναι σίγουρο. Όμως, την ευθύνη του αποτελέσματος τη φέρετε εσείς. Αν εσείς δεν πάρετε μια απόφαση έτσι ώστε να πείτε τέλος σε αυτό που τόσο καιρό μπορεί να σας βασανίζει, δεν πρόκειται ποτέ να έχετε ένα αποτέλεσμα. Πάρτε τη δική σας απόφαση και είμαι σίγουρος ότι όλα θα δουλέψουν όπως πρέπει. Σας ευχαριστώ πολύ, σας εύχομαι καλή επιτυχία και ελπίζω να σας δω σε ένα από τα επόμενα βίντεο μας. Να είστε καλά.